Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο θα σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου άποψη. Σε αυτό το βίντεο έχω ετοιμάσει Dire Straits. Οι Dire Straits από τα Groups με πολύ ιδιαίτερο και αναγνωρίσιμο ήχο, με κύρια χαρακτηριστικά την ευαίσθητη φωνή του Mark Knopfler, αλλά κυρίως από το βιρτουόζικο παίξιμο της κιθάρας του, το οποίο είναι από τα πιο αναγνωρίσιμα στη rock μουσική. Γενικά ο ήχος των Dire Straits ήταν επηρεασμένος από τη rock and roll, τα blues, τη folk και την country μουσική. Στα πιο ύστερα άλμπουμς τους όμως μπήκαν και σε πιο mainstream pop και rock μονοπάτια. Αν και τα αδέρφια Mark και David Knopfler που δημιούργησαν τον group ήταν από τη Γλασκόβη της Σκωτίας, μεγάλωσαν στο Newcastle, και τα άλλα δύο μέλη που συμπλήρωσαν την αρχή τετράδα, ο John Isley και ο Pete Withers, ήταν από το Leicester. Οι Dire Straits δημιουργήθηκαν το 1977 στο Λονδίνο της Αγγλίας, σε μια περίοδο που μεσουρανούσε η punk μουσική, κατόρθωσαν όμως με τον πολύ ιδιαίτερο ήχο τους και εγκαθιδρύθηκαν στο μουσικό στερέωμα της χώρας τους, αλλά και γενικότερα βέβαια στο παγκόσμιο μουσικό στερέωμα, και να γίνουν από τις πιο αγαπητές και λατρεμένες μπάντες. Την παρουσίαση των άλμπουμ θα την κάνω όπως κάθε φορά, ταξινομημένη από το χειρότερο άλμπουμ προς το καλύτερο, και όσοι ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει Dire Straits, και αυτά είναι σχετικά λίγα, μόνο 6. Κανένα από αυτά δεν είναι κακό, ούτε καν μέτριο. Είναι όλα από πολύ καλά έως εξαιρετικά, οπότε όταν λέμε από το χειρότερο προς το καλύτερο, εννοώ ότι αυτά που είναι προς το τέλος της λίστας είναι αυτά που σε βάθος χρόνου τα έχω αγαπήσει ή τα ακούω λιγότερο σε σχέση με τα άλλα. Πάμε να τα δούμε όλα όμως ένα-ένα, ευθύς αμέσως, ξεκινώντας με το album που βρίσκεται στην τελευταία θέση, στην έκτη, ή αλλιώς το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ των Dire Straits είναι το There's gotta be a record of you someplace. You gotta be on somebody's books. The lowdown picture of your... Στην τελευταία θέση δεν μπορεί να είναι άλλο από το On Every Street του 1991, το τελευταίο στούντιο άλμπουμ που ηχογράφησαν οι Dire Straits, το πιο ξεκομμένο χρονικά από όλα τα υπόλοιπα. Κυκλοφόρησε 6 ολόκληρα χρόνια μετά το πρώτο τελευταίο, το πολυπλατινένιο Brothers in Arms. Είναι τελείως διαφορετικό από αυτό και βγήκε και σε μια χρονική στιγμή όπου οι Dire Straits επανενώθηκαν μετά από 3 χρόνια πλήρως απραξίας για να το ηχογραφήσουν και για να διαλυθούν αμέσως μετά από αυτό. Το On Every Street είναι το μεγαλύτερο στη διάρκεια άλμπουμ των Dire Straits, σε σημείο που τις περισσότερες φορές που έχω σκοπό να το ακούσω ολόκληρο να ψιλοκουράζει. Υπάρχουν σε αυτό 12 κομμάτια και ακολουθείται μια δομή γρήγορο αργό κομμάτι, όπως περίπου και το πρώτο προσωπικό άλμπουμ του Mark Knopfler που κυκλοφόρησε το 1996. Οποιαδήποτε ομοιότητα όμως ίσως να είναι και απλά συμπτωματική. Στο On Every Street υπάρχουν κάποια συμπαθητικά δευτεροκλασσάτα όμως pop και rock χιτάκια για Dire Straits, όπως τα Colin Elvis, The Bug και Heavy Fuel. Μου αρέσει πολύ περισσότερο το ομώνυμο, το On Every Street, που η δομή του μου θυμίζει αρκετά το Where Do You Think You're Going από το album Communique. Ξεκινάει δηλαδή αργά για να ταχώσει κάπως προς το τέλος. Υπάρχουν κομμάτια που είναι βουτυγμένα στη jazz και τα blues, όπως το Fade to Black, You and Your Friend και Planet of New Orleans, που είναι αρκετά καλά, και υπάρχουν και τα υπόλοιπα που είναι απλά καλά και γεμίζουν πολύ γλυκά το άλμπουμ. Είναι ένα αρκετά καλό και συμπαθητικό αλμπουμάκι, χαμηλών τόνων, με πολύ όμορφη ατμόσφαιρα, που γυρίζω όμως να το ξανακούσω και να το ξαναθυμηθώ σπανιότερα από όλα τα υπόλοιπα. Θα ξεκινήσω με τετριμμένα λόγια για το Brothers in Arms, όπως ότι είναι το πιο εμπορικό, το πιο πολυακουσμένο, το πιο πολυπλατινένιο, 14 εβδομάδες στο νούμερο 1 των charts της Αγγλίας, 8 εβδομάδες στο νούμερο 1 των Ηνωμένων Πολιτειών, με κομμάτια που τα βίντεο κλιπς τους πεζόντουσαν ασταμάτητα στο MTV εκεί στα μέσα της δεκαετίας του 80, με πρώτο και καλύτερο το Money for Nothing, το οποίο και κάνει αναφορά στο ίδιο το κανάλι και στο ότι αρκεί να παίζεις την κιθάρα σου σε αυτό και να βγάζεις λεφτά από το τίποτα. Και στη συνέχεια με το πανέμορφο Rock and Roll Walk of Life. Αποστασιοποιημένοι όμως από όλα αυτά τα στατιστικά, έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ όμορφο άλμπουμ, όπου εκτός από αυτά τα δύο προαναφερθέντα υπερακουσμένα σχεδόν χορευτικά mega hits, υπάρχουν και τα καταπληκτικά ατμοσφαιρικά τραγούδια. Θα τολμούσα να πω πως μουσικά είναι καλύτερα ποιοτικά, όπως τα Your Latest Trick, The Man's Too Strong και το ομότιτλο Brothers in Arms. Εξαιρετικό το εξωτικό σχεδόν reggae Ride Across the River, από τα πιο ιδιαίτερα κομμάτια που έχει γράψει ο Mark, και εξίσου καλά αλλά λιγότερο συναρπαστικά και τα So Far Away, Why Worry και One Girl. Από τα λιγότερο κιθαριστικά άλμπουμς του Mark και των Dire Straits, που θεωρώ όμως ότι ποιοτικά απέχει αρκετά από τα κλασικά τους άλμπουμς. About
Making Movies του 1979, αυτός με το κόκκινο εξώφυλλο. Ο David Knopfler, λίγο πριν την κυκλοφορία του Making Movies και αφού συμμετείχε σε κάποιες από τις ηχογραφίες, θα αποχωρήσει από το group και οι Dire Straits στο Making Movies έχουν συρρικνωθεί σε τρίο. Ο Mark, μετά τα δύο πρώτα άλμπουμς, αποφάσισε να εμπλουτίσει τον ήχο του συγκροτήματος με πιάνο και keyboards και αφού συμβουλεύτηκε τον παραγωγό Jimmy Iovine, ο οποίος εκείνη την εποχή συνεργαζόταν με τον Bruce Springsteen, επιστράτευσε για αυτή τη δουλειά ως session μουσικό τον Roy Bittan, τον πιανίστα του Bruce Springsteen και της E Street Band. Είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ εξάλλου, το μαρτυράνε τα κομμάτια ογκόλυθοι που υπάρχουν εδώ, κάποια εκ των οποίων είναι μεταξύ των greatest hits των Dire Straits, όπως τα Tunnel of Love, το Romeo and Juliet, που θεωρώ ότι είναι και το καλύτερο κομμάτι του δίσκου, το Solid Rock, Express of Love και Skate Away. Πολλά παιδιά που κάνουν αντίστοιχα βίντεο, ειδικά από την Αμερική, έχουν αυτό το δίσκο του ως τον καλύτερο των Dire Straits. Εγώ απλά έχω άλλη άποψη. Εξυπακούεται ότι είναι ένας εξαιρετικός δίσκος, απλά για μένα με την πάρα των χρόνων δεν έχει οριμάσει μέσα μου το ίδιο καλά όσο τα άλμπουμ που έχω στις πιο πάνω θέσεις. Communique, το δεύτερο άλμπουμ των Dire Straits, το οποίο έρχεται αρκετά βιαστικά μετά το πρώτο και ενώ ο πρώτος ήταν ακόμα σε ψηλές θέσεις στα charts, ειδικά στην Αγγλία. Οκτώβριο του 1978 κυκλοφόρησε ο πρώτος, Ιούνιο του 1979 το Communique, μόνο 9 μήνες διαφορά. Είναι απίστευτο το πόσο οι δισκογραφικές ήθελαν να εκμεταλλεύονται κάποιες καταστάσεις, με αποτέλεσμα κάποιοι και ίσως όχι άδικα έχουν πει ότι μουσικά είναι πολύ κοντά στον πρώτο. Παίζει και κάποια κομμάτια να είχαν κοπεί από αυτόν και μαζί με κάποια άλλα να συνέθεσαν το Communique. Ποιος ξέρει. Όμως, ό,τι είναι καλό στο Communique είναι εξαιρετικό, με μπόλικο συναίσθημα και ό,τι δεν είναι εξαιρετικό είναι απλά πολύ καλό. Στην πρώτη πλευρά υπάρχουν τρία εξαιρετικά κομμάτια, τόσο διαφορετικά μεταξύ τους, όπως το Once Upon a Time in the West, αυτό το καταπληκτικό κομμάτι με τους καταπληκτικούς στίχους, τη φοβερή κιθάρα του Mark να κοιτάει πάνω στο καμβάτο τυμπάνων του Pick Withers και να συνθέτουν ένα slow rock κομμάτι από τα καλύτερα των Dire Straits. Το News, που αυτά τα σταμάτα ξεκίνα στο ρυθμό του το κάνουν τόσο ξεχωριστό, και το Where Do You Think You're Going, που ξεκινάει αργά και προς το τέλος αρχίζει να γκαζώνει μέχρι τελικής πτώσεως. Πολύ καλό κομμάτι και το ομώνυμο Communique που κλείνει την πρώτη πλευρά. Ωστόσο, η δεύτερη πλευρά είναι αισθητά κατώτερη της πρώτης, αν και αυτή ξεκινάει με ένα από τα επίσης καλύτερα κομμάτια των Dire Straits, το Lady Writer, ένα πολύ όμορφο γρήγορο κομμάτι με πολύ ωραίες αρμονικές δεύτερες φωνές προς το τέλος του. Το τελευταίο πολύ καλό κομμάτι του Communique είναι το Single-Handed Sailor, καθώς όλα τα υπόλοιπα λειτουργούν σαν μια πολύ όμορφη μουσική υπόκριση. Άσχετα αν είναι η συνέχεια του πρώτου, το θεωρώ από τα πολύ κλασικά άλμπουμ των Dire Straits, έχει τη δική του προσωπικότητα, μου αρέσει πολύ το mood αυτού του άλμπουμ και επιστρέφω σε αυτό πολύ συχνά. Στη δεύτερη θέση, ο πρώτος δίσκος των Dire Straits, το ντεμπούτο, το ομώνυμο Dire Straits με το πιο θρυλικό και πολυακουσμένο κομμάτι των Dire Straits, το Sultans of Swing. Τα λόγια είναι περιττά για αυτό το κομμάτι, το οποίο θα αρκούσε για να μείνει το ντεμπούτο άλμπουμ των Dire Straits γραμμένο με χρυσά γράμματα στη rock and roll εγκυκλοπαίδεια, αλλά και το ίδιο το συγκρότημα στην ιστορία. Κι όμως το Dire Straits δεν είναι μόνο το Sultans of Swing, πρόκειται για έναν αριστουργηματικό δίσκο από την αρχή μέχρι το τέλος, μια αποθέωση της rock and roll μουσικής ανακατεμένο με τα blues, την country, την folk, ένα συμπαγέστατο και συνεκτικό άλμπουμ, το οποίο κυκλοφόρησε μέσα στην έκρηξη του punk, αλλά δεν μάσησε μία και έχει μείνει πιο κλασικό από όλα τα κλασικά άλμπουμ της punk μαζί. Στο ίδιο επίπεδο με τους Sultans του Swing, τα εξαιρετικά, απλά λιγότερο συναρπαστικά, τα Southbound Again, Water of Love, Setting Me Up, Six Blade Knife, το εναρκτήριο Down to the Waterline. Περισσότερα λόγια για αυτό το δίσκο είναι περιττά. Ίσως εάν κάποιος θα έπρεπε να έχει μόνο ένα άλμπουμ του Dire Straits, τότε μάλλον θα έπρεπε να είναι αυτό. Εξαιρετικό άλμπουμ, όλα τα κομμάτια φανταστικά, απόλυτη λατρεία για αυτό το άλμπουμ. Όμως, ακόμα μεγαλύτερη λατρεία για το άλμπουμ που βρίσκεται στην πρώτη θέση. Love Over Gold, απλά. Νούμερο 1, γιατί κάθε φορά που τον ακούω μου βγάζει το ίδιο και ακόμα περισσότερο συναίσθημα από την τελευταία φορά που το είχα ακούσει. Νούμερο 1, γιατί εδώ υπάρχει το έπος των Dire Straits, το 15 λεπτό Telegraph Road. Το καλύτερο σχόλιο για αυτό το κομμάτι το διάβασα σε σχόλιο χρήστη του YouTube, ότι αυτό το κομμάτι έχει μόνο ένα πρόβλημα, και αυτό είναι ότι κάποια στιγμή τελειώνει. Νούμερο 1, γιατί εδώ υπάρχει το αριστουργηματικό thriller Private Investigations. Σε κανένα άλλο κομμάτι των Dire Straits η κιθάρα του Mark δεν ακούγεται τόσο βίαιη και τόσο τρομακτική σε ένα κατά τα άλλα αισθησιακό και τρυφερό κομμάτι. Νούμερο 1, γιατί εδώ υπάρχει το καταπληκτικό, διαχρονικό και πιο επίκαιρο από ποτέ, το σχεδόν χορευτικό Industrial Disease.
Νούμερο 1, γιατί εδώ υπάρχει μια από τις πιο όμορφες rock μπαλάντες που έχει γραφτεί ποτέ, το ομώνυμο, το Love Over Gold. Νούμερο 1, γιατί σε αυτό το άλμπουμ βιώνω αυτό που λένε το απόλυτο δέσιμο μιας rock μπάντας. Με επίκεντρο όπως πάντα την κιθάρα του Mark, τα drums του Pete Withers, τα keyboards του Alan Clark, τη δεύτερη κιθάρα του Hal Lintes και τον μπάσο του έτερου μετά τον Mark μόνιμο μέλος των Dire Straits του John Isley συνθέτουν μια συμφωνία όπου όλες οι νότες έχουν νόημα. Δεν πετάω ούτε μία νότα από το Love Over Gold, όπως και δεν θα ήθελα και καμία παραπάνω. Και τέλος, νούμερο 1, γιατί έχει τον πιο ωραίο τίτλο που έδωσε ποτέ ένα rock συγκρότημα σε δίσκο του, Love Over Gold. Αυτά ήταν τα 6 albums των εντελώς ξεχωριστών από οποιοδήποτε άλλο rock and roll group, των Dire Straits, ταξινομημένα από το χειρότερο προς το καλύτερο κατά καθαρά προσωπική μου άποψη και αντίληψη. Εννοείται όμως ότι δεν υπάρχει σωστή ή λάθος ταξινόμηση από το χειρότερο προς το καλύτερο άλμπουμ οποιοδήποτε καλλιτέχνη, οποιοδήποτε rock συγκροτήματος. Και εμένα μπορεί οι επιλογές μου από καιρό σε καιρό να αλλάζουν και να έρχεται η στιγμή που ενώ είχα απορρίψει κάτι κάποια στιγμή, να το ξανανακαλύψω κάποια στιγμή προς το καλύτερο. Είναι πολύ πιθανό, έως σίγουρο, ότι εσύ ο φίλος των Dire Straits που παρακολούθησες το βίντεο έως τώρα να διαφωνείς με κάποιες από τις επιλογές μου, αλλά αυτή είναι η μαγεία της μουσικής. Μιλάει διαφορετικά στην ψυχή του καθενός μας. Αν παρόλα αυτά σου άρεσε το βίντεο και διασκέδασες το ranking των Dire Straits όπως και εγώ, κάνε like, κάνε subscribe στο κανάλι μου, πάτα και το καμπανάκι ώστε κάθε φορά που ανεβάζω ένα βίντεο να σου έρχεται ειδοποίηση. Επίσης θα εκτιμούσα ιδιαίτερα αν έκανες οποιοδήποτε σχόλιο, θετικό ή αρνητικό, σχετικά με το βίντεο που μόλις είδες και θα με ενδιαφέρει και η δική σου λίστα προτιμήσεων για τους Dire Straits. Να είστε καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.